Βρισκόμαστε σε ένα μέρος του Ηρακλείου, περιοχή Λικαρνασσός, Κρήτη. Αυτό είναι ένα από τα ωραία μέρη της πόλης, που εγώ συνήθως έρχομαι εδώ για να χαλαρώσω μετά τη δουλειά, μια και η δουλειά μου είναι εδώ κοντά. Πολύ ωραίο μέρος, αλλά παιδιά είμαστε κάφροι. Δηλαδή υπάρχει κάδος εδώ, το βλέπουμε, κάδος, ωραία. Δες εδώ, δες ένα πράγμα. Δες ένα πράγμα. Ο κάδος είναι εκεί, ξαναλέω. Κάποιος ήταν χθες εδώ και βλέπουμε εδώ πέρα από τοποθέτηση προϊόντος κάνουμε τώρα εδώ. Τέλος πάντων, δεν θέλω να τονίζω τη μάρκα, αλλά δες εδώ. Πολύ τσιγάρο. Και εδώ. Πω. Μιας και έρχομαι κι εγώ εδώ συχνά, αποφάσισα πως θα πρέπει να κάνω κάτι, γιατί δεν θα ήθελα να το δω ακόμα χειρότερο. Η λύση είναι απλή. Σακουλίτσα και γαντάκια. Εντάξει. Αφού κάποιοι δεν μπορούν να πάνε μέχρι τον κάδο, που είναι 5 βήματα. Εντάξει, πάμε. Δεν θα μου φτάσει μια σακούλα. Να τους υπολογισμούς εκεί. Κάδος δεν θα φτάσει, όχι σακούλα. Δεν χωράνε άλλα. Πάω να τα βάλω στα μάξι, να πάω να τα πετάξω και την επόμενη πάλι.